Δεν συμμετέχει η Τουρκία, αλλά η Τουρκία χάνει επί του πεδίου. Ποιος το λέει ότι χάνει? Γιατί θα πάνε ποτέ τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα με την Άγκυρα, θα πάει ποτέ η Σαουδική Αραβία, το Κατάρ προβληματίζεται, το Ιράν τελειώνει, το Ισραήλ θα αφήσει ποτέ την Τουρκία να γίνει νέο Ιράν. Δεν υπάρχει περίπτωση. Το Ισραήλ, πιστεύετε ότι το Ισραήλ θα χτίσει πόλεμο στην Τουρκία? Ξέρετε τι μου είπα στρατιωτικοί Ισραηλινοί και διπλωμάτες? Ουδόλως θέλουμε να έρθουμε σε πόλεμο με την Τουρκία, διότι η Τουρκία δεν είναι χαϊβάνια. Κύριε Χαρλαμπίδη, εμένα αυτοί οι φίλοι που μιλάω στο Ισραήλ μου λένε ότι ο επόμενος στόχος είναι η Τουρκία. Δεσμεύομαι όταν θα είμαι στην Αθήνα να σας δείξω έγγραφο που υπογράφεται μάλιστα από ανώτερους τι λένε. Αλλά δεν λένε κάτι τέτοια. Λένε ότι φοβούνται την Τουρκία, διότι η Τουρκία δεν είναι μια δύναμη όπως το Ιράν ή οποιοδήποτε άλλη, και είναι μια δύναμη Τουρκία η οποία έχει αποδείξει στο πεδίο της μάχης ότι μπορεί να πολεμά. Ενώ εσείς προπαγανδίζετε υπέρ των Τούρκων αυτή τη στιγμή. Κύριε Χαρλαμπίδη, οι κτήλες σηκώνες για να μάθουμε ότι επάνω το 1900. αυτή είναι άποψη.